Άρχισε το καλό. Έλα, δώσει την Ανέτα. Και δεν πήρε το βγάζει. Βλέπετε, δεν ασχολείστε. Πες το κουνελάκι μου όμορφο. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο το κουνέλι. Αυτά. Άντε να μην είναι καλά. Θα πετυλίσω. Μπράβο το κουνέλι. Μπράβο το αγόρι μου. Μπράβο του. Μάσα τώρα. Πώς και δεν τα χαλάει έτσι όλα. Δεν θα ερεμήσει. Έμεινε και ένα. Μπράβο του. Δεν το χαλάω. Μουδάκι μου. Πώς και δεν πάει να τα κάνει έτσι. Να τα μπερδεύσει. Τώρα που μου τα έκανε. Εσύ με κοιτάς. Τώρα με κοιτάει. Συγγνώμη, τι έχω. Συγγνώμη. Αυτά ήταν μόνο. Δεν έχω κι άλλα σειρά. Τόσα λίγα σου έβαλε. Όλα μου τα έβαλε, δεν είχα άλλα. Μπράβο το κουνελάκι. Μπράβο το αγόρι μου. Ποιος παίζει. Εσύ. Με εκείνα και μετά άλλα. Πες για να έχει. Δεν μας αφήνει να παίξουμε. Εσύ κουνελάκι. Θέλουμε να παίξουμε. Πάνε. Πάρετε. Το φοβάσαι. Δεν το φοβάσαι, δεν έκανε τίποτα. Ναι, ξεγράφει, ας. Το κρατήθηκε τώρα. Έλα. Πυριλάκι. Τώρα. Το κάνει Άκου, αυτό. ρε παιδί μας. Ανοιχτό θα τα αφήνω το μιλάκι, θα δούμε τι πήρε ο πατέρα. Μπράβο, το αγόρι μου. Παίξει και ένα καλό άδει. Μα την έκβολα σου. Ωραία. Άστο ρε. Τώρα το νιάρι μου.